Βαίνει κατά κόρον, λες, Ναι, και με εκνευρίζει πολύ. Σημαίνει ότι ο άνθρωπος ουσιαστικά χάνει την ουσία της πορείας του μέσα σε αυτή τη ζωή. Τα πιο ωραία πράγματα είναι τα απλά και τα δωρεάν. Μ' αρέσει αυτό που λες. Πράγματα τα οποία δεν αγοράζονται, ένα όμορφο ηλιοβασίλεμα, η αξία σε έναν άνθρωπο, η ποιότητά του, η σχέση και η χημεία που μπορεί να αναπτύξεις μαζί του, είναι πράγματα τα οποία δεν έχουν τιμή. Και νομίζω ότι αυτό φαίνεται και από τις επιλογές που κάνω τόσο στους ανθρώπους που με περιβάλλουν, όσο και στον τρόπο ζωής που ακολουθώ. Έχω ένα υπέροχο σπίτι αυτή τη στιγμή στη Σαρονίδα και έχω επιλέξει να ζω σε ένα διαμέρισμα 100 τετραγωνικών με τον σύντροφό μου. Μ' αρέσουν οι αυτοδημιούργητοι άνθρωποι. Θέλω να βρω έναν άνθρωπο και να χτίσω μαζί του τη ζωή, να διαμορφώσω συνθήκες. Έχω μάθει από την οικογένειά μου ότι όταν δεν υπάρχουν συνθήκες να πετύχω κάτι, να δημιουργώ τις συνθήκες προκειμένου να το αγγίξω το όνειρό μου. Θέλω λοιπόν, επειδή αυτό είδα από τους γονείς μου, τα δύο ανθρώπους οι οποίοι παλέψαν για τη ζωή οι δυο τους, δεν βρήκαν τίποτα έτοιμο. Έτσι, ο ένας δούλευε, ο άλλος συμπαραστεκόταν και μεγάλωνε τα παιδιά και φρόντιζε το σπίτι. Θέλω λοιπόν κι εγώ να ακολουθήσω αυτό το μοτίβο και αυτό το μοντέλο ζωής. Να δημιουργήσω, να συνδημιουργήσω με τον άνθρωπό μου. Δεν μου αρέσουν ούτε οι νεόπλουτοι, ούτε οι φτιαγμένοι, αλλά οι αυτοδημιούργητοι. Η Ελεονόρα στο μπάνιο, που δεν έχει ευχαριστηθεί μπάνιο. Δεν έχει ευχαριστηθεί μπάνιο. Το ξέρω. Πού είσαι? Πού βρίσκονται? Εδώ είναι ο Μόλος. Ναι. Που στα νησιά όλα τα πιτσιρίκια κάνουν βουτιές. Εδώ έρχομαστε με τον παππού, γιατί όταν πηγαίνουμε στον άλλο τον βράχο, μας επέβλεπε από την παραλία. Όταν ερχόμασταν σε αυτόν, επειδή είχε μαύρα νερά και εγώ το φοβόμουν, του λέγα να, και καθόταν ο παππούς έτσι. Και έπεφτα εγώ, έκανα τη βουτιά και όταν έβγαινα, άμα ήταν καλή μου έκανε. Άμα δεν ήταν καλή μου έκανε. Σέβωσε σε διαδικασία να... Ο παππούς, μιλάμε τώρα για τον άντρα. Φοβερό. Τρίζαν οι πλάκες. Έλα. Και η γιαγιά μου καλονεί στα νιάτα της και τώρα βέβαια. Γι' αυτό Αλλά έχει τέτοιες εγγονείς. Παππούς, φύσαγε αριστοκράτης, κομψός, φοβερό σώμα, δεινός κολυμβητής. Το Γιάννη τον έφερε. Βέβαια. Όλα αυτά που λες εμένα τα έχεις πει στο Γιάννη. Τον έχω ζαλίσει. Τον έχεις ζαλίσει. Και βλέπουμε και τα βίντεο που έχουμε βγάλει και τις φωτογραφίες. Ναι. Και τώρα ο Γιάννης, επειδή ξέρει ότι εγώ πεθαίνω με την κεφαλονιά και με την αγεφημία και με τα γουλιά, όταν είμαι λιγάκι down, όταν είμαι λιγάκι στεναχωρημένη, τσαντισμένη, μου πετάει τη λέξη γουλιά, και μου πετάει τη λέξη στο χωριό και αμέσως φτιάχνω. Και ο ίδιος δήλωσε ότι πέρυσι όταν ήρθε εδώ, γιατί τον γύρισα στην κεφαλονιά, τον πήγα και στα άλλα μέρη, μου λέει δεν μπορείς να φανταστείς πως γινόσουν. Άλλος άνθρωπος. Είδες, ξαναγίνεσαι παιδί καταρχήν. Τελείως. Έτσι είναι. Λοιπόν, τι έγινε σε αυτή την παραλία? Τα πάντα. Έκανα το πρώτο μου μπάνιο εδώ. Ναι. Έχω φωτογραφίσει από το πρώτο μου μπάνιο εδώ. Εδώ έπαιξα. Εδώ έμαθα να κολυμπάω με τον παππού μου. Να κάνουμε με την μπάνιο. Τώρα που κάνουμε την αρχή. Δεν έχετε χωνέψει εγώ. Εντάξει, μόλις χωνέψουμε να κάνουμε. Ερωτεύτηκα πλατωνικά για πρώτη φορά. Αυτά θέλω να μου... Αυτό θα πεις στο Γιάννη. Αυτό όχι. Δεν το πες. Όχι, ήταν τελείως πλατωνικός, γιατί ήμουν 15 χρονών. Ήταν ένας Ιταλός, ο Τζαν Λούκα, από ό,τι τον θυμάμαι. Σκέψου. Ερχόταν με τους γονείς του, ήταν αυτός εδώ. Έμενε σε ένα ξενοδοχείο εδώ λίγο πιο πάνω και κάθε πρωί τον έβλεπα στην παραλία. Ναι. Και με έβλεπε και Ωραίο αυτός. παιδί. Ήταν πάρα πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Ιταλός, ξέρεις, με είχε και αυτό μεσογειακός. ξέρεις το μεσογειακό. Με κοίταγε λοιπόν ο Τζαν Λούκα από μακριά, τον κοίταγα και εγώ. Εν τω μεταξύ, εγώ ήμουν αγκάγκανο, κατάμαυρη και έχω ένα κατάξανθο αχυρένιο μαλλί μέχρι εδώ. Αλλά μιλάμε για άσπρο το μαλλί, έτσι, Γερμανίδα. Ναι. Ήταν λοιπόν ο Τζαν Λούκα και μου έριχνε τις ματιές του, ήμουνα και εγώ και του ρίχνα τις ματιές μου. Έπεφτε μέσα στη θάλασσα ο Τζαν Λούκα, έπεφτα και εγώ, αλλά με μέτρα διαφορά. Αυτός καθόταν στα σκαλιά, εγώ καθόμουν καμιά 15 μέτρα πιο κάτω. Ναι. Έμπαινε εγώ, έμπαινε αυτός, έβγαινε εγώ, έβγαινε αυτό. Δεν είχαμε μιλήσει καθόλου και ποτέ. Ναι. Και σε κάποια φάση έχω πάρει εγώ το στρώμα μου και έχω μπει μέσα και κάνω στρώμα. Και ξαφνικά τον βλέπω και με πλησιάζει και έρχεται να μου μιλήσει. Και η καρδιά μου πάει να σπάσει. Πρώτον, γιατί έρχεται να μου μιλήσει και δεύτερον, γιατί η μαμά μου έξω. Έρχεται λοιπόν αυτό, εντωμεταξύ είχε και λίγο μακρύ μαλλί
Και όταν κολυμπούσε, για να μην του ανοίγουν τα δάχτυλα από τη θάλασσα, έβαζε εδώ το κοκαλάκι του. Και φορούσε, ήταν τότε τη μόδα τα μαντίλια με το λαχούρι. Ναι, πώς δεν τα και φορούσε και ένα τέτοιο στο χέρι. Έρχεται λοιπόν, μου μιλάει, μου λέει γεια σου, τι κάνεις. Στα αγγλικά του λέω καλά, μου λέει με λένε Τζανλούκα, εσένα του λέω Ελεονόρα, μου λέει Ιταλικό το όνομά σου. Μου λέει Ιταλίδα, του λέω όχι, είμαι Ελληνίδα. Μου λέει σε πολύ τυχερή που ζει σε μια τόσο όμορφη χώρα και αυτά. Του λέω εσύ από ποιο μέρο είσαι, μου είπε, του λέω πότε φεύγει, μου λέει σήμερα το βράδυ. Δεν το πιστεύω αυτό. Εν πάση περιπτώσει, μου λέει μπορώ να σε συναντήσω, μου λέει στι 6 ώρα εδώ, μου λέει στην πλατεία. Του λέω θα προσπαθήσω, του λέω δεν είναι σίγουρο αν θα μπορέσω να έρθω και αυτά. 6 παρα 5 πήρα το ποδήλατό μου και ήρθα. Και μου λέει είσαι πάρα πολύ όμορφη. Χάρηκα πολύ που σε γνώρισα, μου κάνει. Θέλω να σου χαρίσω, μου κάνει αυτό. Το μαντίλι. Μου έδωσε το κοκαλάκι του και μου έδωσε και το μαντίλι του. Το οποίο είχε όλη την αλμύρα και τη μυρωδιά της θάλασσας γιατί το βούταγε στο νερό. Και το φόρεσα και σε κάποια στιγμή όταν το άνοιξα μου είχε γράψει I will never forget you. I will always love you. Τελείως πλατωνικός. Το ξαναείδε. Ποτέ. Ποτέ όμως. Ποτέ. Γενικά είστε τις σχέσεις, έτσι. Μ' αρέσουν οι μακροχρόνιες σχέσεις και γι' αυτό δεν μπαίνω και στη διαδικασία. Όχι βέβαια ότι άμα ξεκινάς μια γνωριμία ξέρεις ότι θα καταλήξει σε μακροχρόνια σχέση. Αλλά μου έχει τύχει η μικρότερη μου σχέση να είναι 9 μήνες. Ναι. Να σου πω, παρόλα αυτά, εγώ σε περιοδικά διάφορα κατά καιρούς, ξέρεις, πολλά φλερτ. Καλά, ναι, αλλά είδες ότι τελικά δεν επιβεβαιώθηκε κανένα. Ήταν και ο λόγος για τον οποίο κινήθηκα νομικά για πρώτη φορά στη ζωή μου. Βεβαίως, κατά περιοδικού. Ναι. Βέβαια. Υπήρξε περιοδικό το οποίο κάθε Τρίτη μου άλλαζε σύντροφο. Απίστευτο. Με τελείως ανυπόστατα δημοσιεύματα και με ανθρώπους που δεν ήξερα καν, δεν τους γνώριζα καν. Όταν λοιπόν μου χρεώσανε τον Άνθιμο Ανανιάδη, τον οποίο εγώ δεν τον είχα γνωρίσει και δεν τον είχα συναντήσει ποτέ στη ζωή μου. Απλά ήταν η περίοδος που έκανε εκείνος τη Μαρία την άσχημη και εγώ τον πρωινό καφέ, σου λένε ότι ταιριάζουνε. Άμα το κάνουμε ζευγάρι θα πουλήσει. Μόλις το διαβάζω, το παίρνω τηλέφωνο και του λέω γεια σου. Μου λέει γεια σας, λέει μη Λεωνόρα. Ναι, τα έχουμε, το ξέρεις, μου λέει. Του λέω εγώ το ξέρω, εσύ το ξέρεις, μου λέει όχι το έμαθα από το περιοδικό. Τι θα κάνουμε, του λέω εγώ θα κινηθώ νομικά. Εσύ μου λέει εγώ δεν θα κινηθώ ακόμα νομικά, είναι πολύ νωρίς για μένα. Αλλά άμα θέλεις εσύ, εγώ δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα να το στηρίξω. Πάντα χαρούμενη, πάντα άνετη και πάντα κοινωνική. Έτσι περιγράφουν οι δικοί της άνθρωποι την Ελεονόρα Μελέτη. Ευαίσθητη και με συνείδηση από μικρή, πέρασε τα σχολικά της χρόνια στην Ελληνογαλλική Σχολή του Πειραιά, πριν βρεθεί να σπουδάζει γαλλική φιλολογία. Είχε λοιπόν μια εμφάνιση αρκετά αριστοκρατική. Ήταν πάντα προσεγμένη. Πάντα τα μαλλιά της περιποιημένα, πάντα το ντύσιμό της ήταν ξεχωριστό. Ήταν μάλλον ένα παιδί χαμηλών τόνων. Η συμπάθειά της για τη δημοσιογραφία την έστρεψε προς την τηλεόραση και στο δελτίο ειδήσεων του Άλτερ, όπου την πρωτογνωρίσαμε. Η πιο σημαντική όμως συγκυρία στην καριέρα της Ελεονόρας ήταν το Σεπτέμβριο του 2005, όταν αντικατέστησε την Ελένη Μενεγάκη στον πρωινό καφέ και αποτέλεσε το πιο πολύ συζητημένο πρόσωπο εκείνων των ημερών.